Σκέτος χήμαρος που παρέσυρε τα πάντα στο πέρασμά του ήταν ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντίμιρ Πούτιν κατά τη διάρκεια της ομιλίας του στην Ολομέλεια του 28ου Διεθνούς Οικονομικού Φόρουμ της Αγίας Πετρούπολης, που ολοκληρώθηκε πριν από λίγο και που διήρκησε πάρα πολύ για έναν άνθρωπο που, όπως έγραφαν πριν αρκετούς μήνες τα δυτικά μέσα ενημέρωσης, ήταν σχεδόν ετοιμοθάνατος, έχοντας ό,τι αρρώστια μπορεί να φανταστεί κανείς. Ο Πούτιν λοιπόν είναι εδώ ακμαίος και μίλησε για τα πάντα. Για την οικονομία, για τις τρέχουσες εξελίξεις στο παγκόσμιο γεωπολιτικό στερέωμα, τις προοπτικές της σύγχρονης Ρωσίας, με αυτό που φυσικά μας απασχόλησε εμάς να είναι οι δηλώσεις του για την Ουκρανία, που η μία μετά την άλλη έπεφταν σαν βόμβες στα αυτιά όσων παρακολουθούσαν τι έλεγε. Ας δούμε λοιπόν, σύμφωνα με ρωσικά μέσα ενημέρωσης, τα βασικά σημεία που προκάλεσαν πολλά σχόλια, για να μην πούμε σεισμό. Η Ρωσία δεν επιδιώκει τη συνθηκολόγηση της Ουκρανίας, επιδιώκει την αναγνώριση της κατάστασης που έχει διαμορφωθεί στο έδαφος, είπε ο Πούτιν και συνέχισε. Ο ρωσικός και ο ουκρανικός λαός είναι ένας λαός. Υπό αυτή την έννοια, όλη η Ουκρανία είναι δική μας. Η Ρωσία δεν αμφισβήτησε ποτέ την κυριαρχία της Ουκρανίας, είπε και υπενθύμησε ότι η ανεξαρτησία και η κυριαρχία της Ουκρανίας βασίζονται στη διακήρυξη η οποία την ορίζει ως ουδέτερο και αδέσμευτο κράτος. Όπου πατάει το πόδι ενός Ρώσου στρατιώτη, αυτό είναι δικό μας έδαφος. Οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις έχασαν 76.000 ανθρώπους στην περιοχή του Κούρσκ. Ήμουν έτοιμος να συναντηθώ με τον επικεφαλής του καθεστώτος στο Κίεβο και να βάλω ένα τέλος σε αυτό, αλλά όχι, ο Τζόνσον έφτασε και τους έπεισε να μην το κάνουν. Πέτυχαν ώστε νέα εδάφη να έρθουν υπό τον έλεγχό μας, πρόσθεσε ο Πούτιν. Η Ρωσία αναγκάζεται να δημιουργήσει μια ζώνη ασφαλείας κατά μήκον των συνόρων της με την Ουκρανία, συνέχισε ο Πούτιν, μιλώντας για το Κούρσκ, και σημείωσε ότι το Κίεβο με την περιπέτειά του στην περιοχή του Κούρσκ ουσιαστικά διπλασίασε το μήκος γραμμής επαφής μάχης. Δεν έχουμε τέτοιο πλάνο να καταλάβουμε το Σούμι, αλλά δεν το αποκλείω, είπε και προχώρησε σε ένα κρίσιμο ζήτημα, αυτό της προβοκάτσιας με τη ρήψη μιας βρώμικης πυρηνικής βόμβας από την ουκρανική πλευρά, λέγοντας: η ρήψη μιας βρώμικης πυρηνικής βόμβας θα ήταν το τελευταίο λάθος του καθεστώτος του Κιέβου. Ελπίζω ότι δεν θα φτάσει ποτέ η στιγμή να πέσει μια βρώμικη πυρηνική βόμβα. Δεν έχουμε καμία, δόξα τω Θεώ, επιβεβαίωση των προθέσεων του Κιέβου να ρίξει μια βρώμικη πυρηνική βόμβα. Όχι, ολοκλήρωσε ο χυμαρώδης Ρώσος πρόεδρος, ενώ τέλος θα πρέπει να πούμε ότι έβαλε και τέλος στα σενάρια περί Ισραηλινού χτυπήματος στον πυρηνικό σταθμό Μπουσέρ στο Ιράν, που διακινούν διάφορα περίεργα μέσα ενημέρωσης, λέγοντας ότι η Ρωσική Ομοσπονδία συνεχίζει να εργάζεται εκεί και έχει λάβει διαβεβαιώσεις από τον Νετανιάχου και από τον Τραμπ για την ασφάλεια των εργαζομένων της.